γονείς, αγαπητά μας παιδιά, σε εξαιρετικά οικογενειακό και πολύ ζεστό κλίμα πραγματοποιείται απόψε η ετήσια εκδήλωση κοπής της πρωτοχρονιάτικης πίτας της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Κλήτος Κοζάνης για το 2017. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, υγεία, δύναμη, χαρές και επιτυχίες τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Οφείλουμε μέσα από τον αθλητισμό και το ποδόσφαιρο να προάγουμε τις αξίες του αθλητικού ιδεώδους και να ενισχύσουμε τις αξίες της φιλίας, του αλληλοσεβασμού, της πειθαρχίας αλλά και της ευγενούς άμυλας. Θα ήθελα να τονίσω ότι η Ακαδημία μας θα συνεχίσει τη σωστή λειτουργία και πετυχημένη πορεία της για να δημιουργεί πρώτα απ' όλα ανθρώπους και στη συνέχεια ποδοσφαιριστές. Φωτεινό παράδειγμα διάκρισης υψηλού ήθους αποτελεί η συμπεριφορά του ποδοσφαιριστού μας Κύρινα Χαρισίου, τον οποίο και θα τιμήσουμε στη συνέχεια. Η φετινή χρονιά θέλουμε να είναι πλούσια σε ποδοσφαιρικές επιτυχίες. Η διοίκηση, οι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές μας έχουν θέσει στόχο την άνοδο στα σαλόνια της πρώτης κατηγορίας. Τους αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Από το βήμα αυτό θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για τη βοήθειά τους, για τη στήριξή τους, καθώς και τους γονείς για τον πολύτιμό τους χρόνο. Αυτή τη στιγμή θα παρακαλούσα να έρθει ο πρόεδρος μας, ο κύριος Ταχτσίδης Θόδωρος, ο οποίος είναι η ψυχή και το σώμα των ακριτών. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον πρόεδρό μας. Πρόεδρε, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι το χειροκρότημα αυτό αξίζει σε εσάς. Εμείς θα κάνουμε μόνο τα απαραίτητα. Σας καλωσορίζω λίγο και εγώ από την μεριά μου. Εύχομαι να περάσουμε όλοι πολύ καλά, να δώσουμε το βράδυ μια ζεστή βραδιά. Ο σύλλογος μας δημιουργεί αυτή την εκδήλωση τα τελευταία χρόνια με μεγάλη επιτυχία και θέλουμε να το συνεχίσουμε. Θέλουμε να σας έχουμε πάντα κοντά μας. Θεωρούμε ότι η βοήθειά σας είναι ιδιαίτερη και με αυτή μπορούμε να προχωράμε μπροστά. Επίσης θα ήθελα να σας τονίσω ότι στα παιδιά μας να έχουν υγεία και καλή πρόοδο, αλλά το βασικότερο είναι να προσπαθούν να πετύχουν τους στόχους τους με επιμονή και υπομονή και βήμα-βήμα. Αυτό το οποίο έχει καταφέρει ο Παύλος ο Κυριακίδης, για τον οποίο θα τιμήσουμε σήμερα, και είναι παράδειγμα ο Παύλος ο Κυριακίδης και τα μεγάλα παιδιά θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε όλη την πορεία του. Εμείς από τη μεριά μας το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να οργανώνουμε, να δημιουργούμε προϋποθέσεις και να βοηθάμε τα παιδιά να πετύχουν αυτό που θέλουν και αυτό που αγαπούν. Δεν θα σας κουράσω, εύχομαι να περάσουμε καλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά με υγεία και καλή πρόοδο στα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο μας. Θα παρακαλούσα πολύ αυτή τη στιγμή τους προπονητές μας να έρθουν να τους ευχαριστήσουμε δημοσίως και να τους γνωρίσει ο κόσμος από κοντά. Θα παρακαλούσα
τον κύριο Μαγκάκη Λεωνίδα, προπονητή στο αντρικό τμήμα, που το Σεπτέμβριο κλείνει 20 χρόνια παρουσίας. Κύριε Μαγκάκη Λεωνίδα, μπορείτε να έρθετε. Να ακολουθήσει ο κύριος Πουλιά Χασάκης, προπονητής στο παιδικό τμήμα της Ακαδημίας μας, ο κύριος Φαρμάκης Γιάννης στο προπαιδικό τμήμα της Ακαδημίας και τον κύριο Βοριαζίδη Χάρη στα Junior. Να φύγει ο κύριος Χάρης Βοριαζίδης για να σας δούμε σαν σύνολο. Περάστε κύριε Βοριαζίδη. Αυτοί οι κύριοι, οι προπονητές, είναι αυτοί που δίνουν την καθημερινή τους ψυχή, ζωή, για να είναι τα παιδιά μας οι αυριανοί ενεργοί πολίτες που να προσφέρουν στην κοινωνία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε γεροί, η οικογένειά σας, υγεία. Θέλει κάποιος coach να πει? Λοιπόν, είναι ντροπαλή, τι να σας κάνουμε, είναι ντροπαλή. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ρωμιάδη. Αυτή τη στιγμή θα μπορέσουμε να πούμε στη βράβευση. Θα παρακαλούσα πολύ τον ποδοσφαιριστή της Ακαδημίας μας στο παιδικό τμήμα, τον Κύρινα το Χάρη, ο οποίος, γεια σου Χάρη μου, ο οποίος πέρσι έκανε μια κίνηση ήθους τιμιότητας. Κάποιος κύριος είχε χάσει κάποια χρήματα. Ένα σημαντικό ποσό, 250 ευρώ. Ο Χάρης τα βρήκε και η πρώτη του σκέψη ήταν να τα παραδώσει στο σύλλογό μας. Γι' αυτό τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είναι γερός, υγεία, καλή πρόοδο. Θα παρακαλούσα πολύ τον εκπρόσωπο της περιφέρειας, τον κύριο Μαρκόπουλο, να τιμήσει τον ποδοσφαιριστή μας. Τέτοια παιδιά βγάζει η Ακαδημία των Ακριτών. Τέτοια παιδιά. Πρώτα παιδιά και μετά ποδοσφαιριστές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σου Χάρη μου. Θα τιμήσουμε όμως και ένα ποδοσφαιριστή ο οποίος σήμερα είναι στα μεγάλα σαλόνια στον Ατρόμητο Αθηνών και είναι ο Παύλος Κυριακίδης. Ο Παύλος Κυριακίδης, 25 χρόνων σήμερα, με καταγωγή από το Κλήτοκος Κοζάνης, γεννήθηκε στις 3 Σεπτεμβρίου του 1991. Άρχισε να παίζει ποδόσφαιρο στο χωριό του. Το 2001 και σε ηλικία 10 χρονών ήρθε στην Ακαδημία μας, στους Ακρίτες Κοζάνης, όπου έμεινε μέχρι τα 17 του. Πέρασε από όλα τα τμήματα υποδομής της Ακαδημίας και στα 14 του πρωταγωνίστησε, παρόλο το μικρό της ηλικίας του, στην ομάδα των ανδρών. Πέρασε φυσικά από όλα τα κλιμάκια της ΕΠΣ Κοζάνης, όπου και ήταν και αρχηγός. Σε ηλικία 17 χρονών μεταγράφηκε στην Πρόοδο Κομνηνών, η οποία τότε ήταν Δέλτα Εθνική,
Περνάει, γιατί ήταν και καλός μαθητής, στα ΤΕΦΑ Κομοτηνής και κάνει εκεί συμβόλαιο με την ομάδα του Μέγα Αλέξανδρου Ιάσμου Δέλτα Εθνική. Επιστρέφει όμως στην Κοζάνη για 6 μήνες και τις επόμενες χρονιές βρίσκεται στο Πανηλιακό Γάμα Εθνική και την επόμενη χρονιά στη Ζάκυνθο. Το καλοκαίρι του 2014 υπογράφει στον Ηρακλή Θεσσαλονίκης. Στα 2,5 του χρόνια κατέγραψε 82 συμμετοχές με 7 γκολ και 7 assist. Το Γενάρη του 2017 υπογράφει στον Ατρόμητο Αθηνών και επιλέγει το νούμερο 21. Τον Παύλο Κυριακίδη θα τιμήσει ο πρόεδρος μας, ο κύριος Ταχτσίδης Θόδωρος. Φυσικά οι υποχρεώσεις του ποδοσφαιριστή μας δεν μπορεί να είναι εδώ, είναι όμως ο πατέρας του εδώ, ο κύριος Κυριακίδης. Συγχαρητήρια κύριε Κυριακίδη, συγχαρητήρια. Ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας υγεία και σανότερα. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τιμήσουμε όμως και κάποιον άλλον, δικό μας παιδί, τον κύριο Παπαδόπουλο Βασίλη. Ο κύριος Παπαδόπουλος γεννήθηκε στις 20 Φλεβάρι του 1963, καταγωγή από το Ροδίτη Κοζάνης. Πρωτοέπαιξε ποδόσφαιρο στη Γερμανία και αργότερα με την επιστροφή στην Ελλάδα αγωνίστηκε για 2 χρόνια στο χωριό του Ροδίτη. Το 1979 πήρε μεταγραφή στην ΑΕΠ Κοζάνης και αγωνίστηκε για 17 έτη. Από το 1995 έως το 1996, τελευταία χρονιά στην ΑΕΠ Κοζάνης ως ποδοσφαιριστής, γίνεται και προπονητής στους Ακρίτες Κοζάνης, ως τότε Ακαδημία της ΑΕΠ. Για 9 χρόνια προσφέρει τα μέγιστά του στο σύλλογο, αλλά και δούλεψε με ποδοσφαιριστές που έκαναν καριέρα. Από το 2005 έως το 2007 ήταν προπονητής στην Ένωση των Ακριτών Δημητρίου Υψηλάντη, τότε Δέλτα Εθνική. Από το 2007 διετέλεσε προπονητής σε πολλές ομάδες όσο πιτοπλίστων: Κοζάνη, ΑΕΠ Καραγιαννείο, Μακεδονικό Φούφα, Εανή, Φιλότα Γάμα Εθνική και Ερμία Μητέου. Σήμερα είναι στην πόλη μας, είναι προπονητής στο Φούσο Κοζάνη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Παπαδόπουλε. Τον κύριο Παπαδόπουλο Βασίλη θα τιμήσει ο πρώην πρόεδρος της ΕΠΣ Κοζάνης, κύριος Χρήστος Σάβας. Κύριε Παπαδόπουλε, καλή υγεία, πάντα επιτυχίες, πάντα επιτυχίες. Ευχαριστούμε και το... Δύο λόγια από τον κύριο Παπαδόπουλο. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δίνει την ευκαιρία να βοηθήσω αυτόν τον υπέροχο κόσμο. Χαίρομαι ιδιαίτερα για την τιμή που μου κάνει η ομάδα μου, γιατί πρόκειται για την ομάδα μου. Μια ομάδα που έδωσα
αλλά και πήρα πάρα πολλά. Το κυριότερο που πήρα ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα, όταν ξεκίνησα την προπονητική μου καριέρα, και ήταν η χρονιά που σταμάτησα το ποδόσφαιρο και ασχολήθηκα σαν προπονητής. Ήταν η χρονιά που έπαιζα τελευταία χρονιά στην ΑΕΠΟΝΤΙΟ, μια μεγάλη ιστορική ομάδα, και συνέχεια ήταν οι Ακρίτες. Έπαιζα και ξεκίνησα να είμαι ο προπονητής του Ακρίτες Κοζάνης. Μια ομάδα η οποία θα την έχω πάντα στην καρδιά μου, δεν την ξεχάσω ποτέ. Μια ομάδα που είναι μεγάλη υπόθεση να ασχολούνται κάποιοι ανθρώποι με αυτήν, γιατί έχουν να δώσουν πάρα πολλά σε εμάς που θέλουμε και να ασχολούμαστε με τον αθλητισμό αλλά και να κερδίσουμε. Χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη για τους παράγοντες, αλλά και πολύ μεγάλη δύναμη για τους συναδέλφους, αυτούς που άφησαν να συνεχίσουν αυτή τη δουλειά, όπως είναι ο Λεωνίδας, ο Χάρης, ο Σάκης, ο Γιάννης, που νομίζω ότι για αυτούς είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί ασχολούνται με πολύ μικρότερες ηλικίες. Εύχομαι να έχουν πολύ μεγάλη δύναμη, υγεία και να έχουν αποτελέσματα και περισσότερα από αυτά που θα βγουν με αυτήν την ομάδα. Σας ευχαριστώ όλους και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παπαδόπουλο και πάντα ποδοσφαιρικές επιτυχίες. Καταρχήν θα ήθελα να ευχηθώ και εγώ στον φίλο του Βασίλη υγεία, χαρά και να συνεχίσει να κάνει αυτό που κάνει τώρα το προπονητή με την ίδια αγάπη και ζήλο. Θέλω να ευχηθώ στην αγαπημένη οικογένεια των Ακριτών να πετύχει τους στόχους της και να συνεχίσει να ασχολείται με τον ίδιο ζήλο με τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Και δεν είναι μόνο το ότι διάβασα ότι έβγαλε πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές, όπως και το Κυριακίδη που ετοιμήσαμε πριν από λίγο. Σημασία έχει ότι μέσα από τις ακαδημίες βγήκαν και πολλοί επιστήμονες και πολύ σωστά μέλη της κοινωνίας για το μέλλον. Λοιπόν, και κλείνοντας θέλω να ευχηθώ σε όλες και όλους μια καλή χρονιά γεμάτη υγεία και αγάπη. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Χρήστο Σάκα που πάντα μας θυμάμαι την παρουσία. Θα ήταν παράληψή μου να μην καλωσορίσω και τον κύριο Χατζόπουλο, και αυτός μέλος της ΕΠΣ Κοζάνης, τον άνθρωπο με το χαμόγελο. Κύριε Χατζόπουλε, καλησπέρα σας. Ακόμη ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση, να περάσουμε καλά, να έχουμε υγεία και ευχαριστούμε πολύ και την ορχήστρα μας. Να περάσουμε καλά. Καλή διασκέδαση.